Η Εθνική Ελλάδα υπέστη μία από τις πιο βαριές ήττες των τελευταίων ετών. Στο Φάληρο η Δανία δεν άφησε περιθώρια και επικράτησε με 3-0, αφήνοντας την ομάδα μας στην τρίτη θέση του ομίλου για τα προκριματικά του Μουντιάλ. Πριν πάμε όμως στο βίντεο, κάνε ένα like και φύγαμε. Η εικόνα του αγώνα ήταν απογοητευτική. Από τα πρώτα λεπτά η Ελλάδα δεν μπόρεσε να κρατήσει την μπάλα, με το κέντρο να καταραίει απέναντι στην πίεση των Δανών. Στο 32ο λεπτό, ο Damsgaard με σουτ έξω από την περιοχή άνοιξε το σκορ. Παρά τις αλλαγές στο ημίχρονο, η Εθνική δεν μπόρεσε να αντιδράσει. Το δεύτερο γκολ ήρθε στο 62 από τον Ανδρέας Κρίστιενσεν, ο οποίος ανενόχλητος ανέβηκε από την άμυνα μέχρι έξω από τη μεγάλη περιοχή και σούταρε και σκόραρε. Λίγο αργότερα ο Χόιλουντ έκανε το 3-0 και με αυτή την ήττα η Ελλάδα έμεινε στους 3 βαθμούς πίσω από Δανία και Σκωτία που έχουν 4. Η συνέχεια είναι πολύ δύσκολη. Ακολουθούν 2 εκτός έδρας μάτς με Σκωτία και Δανία, αναμετρήσεις που θα κρίνουν σε μεγάλο βαθμό την πορεία μας. Την ίδια στιγμή ο Ιβάν Γιοβάνοβιτς, εμφανώς προβληματισμένος, παραδέχθηκε ότι η εικόνα της ομάδας ήταν εντελώς λάθος και ανέλαβε την ευθύνη για την προετοιμασία. Χαρακτήρισε το αποτέλεσμα δίκαιο. Είπε ότι η Εθνική δεν μπήκε ποτέ στο παιχνίδι και τόνισε πως χρειάζεται μεγάλη δουλειά για να μην επαναληφθεί κάτι αντίστοιχο. Αυτή η παραδοχή δείχνει και το μέγεθος ανησυχίας μέσα στο στρατόπεδο της Εθνικής. Πολλά ερωτήματα πάντως δημιουργεί η τακτική προσέγγιση. Το κέντρο έδειξε να μην μπορεί να αντέξει, ενώ οι αλλαγές στο ημίχρονο δεν βοήθησαν. Η απουσία ενός παίκτη με εμπειρία για να κρατήσει την μπάλα φάνηκε καθοριστική. Η Ελλάδα έβγαλε ένταση μόνο για λίγα λεπτά στο δεύτερο μέρος, αλλά ποτέ δεν έκανε την κλασική μεγάλη ευκαιρία. Η αλήθεια είναι πως ο Γιοβάνοβιτς νικήθηκε. Δεν ήταν έτοιμος για αυτό το μάτς, όμως αυτό δεν αναιρεί τη μεγάλη συμβολή του στην ανάκαμψη της Εθνικής μας. Όπως είπε ο ίδιος, η Εθνική χρειάζεται πολλή δουλειά, ώστε να μπορέσει να προκριθεί στο Μουντιάλ. Εσύ πιστεύεις ότι η Εθνική μπορεί να το κάνει? Οπότε για οτιδήποτε νεότερο που αφορά όλες τις εξελίξεις της Εθνικής μας θα σας ενημερώνουμε άμεσα. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσετε ακόμα ένα βίντεο του Resports.gr. Μη ξεχάσεις να γραφτείς στο κανάλι μας και φίλε ακροατή. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, σίγουρα θα λατρέψεις αυτό που βρίσκεται τώρα στην οθόνη σου. Μέχρι την επόμενη φορά, παρακολουθείτε το Resports.gr. Ευχαριστούμε πολύ.